Το 814 π.Χ., φοίνικες από την Τύρο, επιδιώκοντας να ενισχύσουν το εμπόριό τους και τη γεωγραφική τους παρουσία στη Δυτική Μεσόγειο, έπλεψαν προς τις ακτές της Αφρικής και κοντά στη θέση της σημερινής Τίνιδας ίδρυσαν μια αποικία, την Καρχιδόνα. Η γεωγραφική θέση της Καρχιδόνας την ανέδειξε σε ένα από τα σημαντικότερα εμπορικά κέντρα της εποχής. Σύμφωνα με ορισμένες αρχαίες εκτιμήσεις, έφτασε σε πολύ μεγάλο πληθυσμό, ίσως ακόμη και σε εκατοντάδες χιλιάδες κατοίκους, αν και οι αριθμοί αυτοί θεωρούνται αβέβαιοι και πιθανώς υπερβολικοί. Με τον καιρό, οι Καρχιδόνιοι αναδείχθηκαν σε έναν από τους σημαντικότερους εμπορικούς ανταγωνιστές των Ελλήνων, οι οποίοι ίδρυαν όλο και περισσότερες αποικίες στη Μεσόγειο, σε μια χρονική περίοδο που είναι γνωστή ως δεύτερος ελληνικός αποικισμός. Κατά τον 5ο αιώνα π.Χ., καθώς η Καρχιδόνα βρισκόταν σε μεγάλη ακμή, ένας καρχιδονιακός στόλος πέρασε τον Ατλαντικό για να εξερευνήσει τις άγνωστες ακτές της Αφρικής. Αυτός ήταν ο στόλος του Άνονα, γνωστού ως Άνονας ο Θαλασσοπόρος. Όταν η αποστολή επέστρεψε, το ταξίδι της καταγράφηκε συνοπτικά σε μια μεγάλη πλάκα, η οποία αναρτήθηκε σε ιερό μιας θεότητας των Φινίκων, που οι Έλληνες αντιγραφείς ταύτισαν με τον Κρόνο. Αν και η πλάκα αυτή δεν έχει διασωθεί, το κείμενο που ήταν γραμμένο στα πουνικά διασώζεται μέσω αντιγράφων, με παλαιότερο σωζόμενο ένα βυζαντινό αντίγραφο του 9ου αιώνα στα ελληνικά. Το κείμενο αποτελείται από 18 σύντομες παραγράφους, τις οποίες θα δούμε μία προς μία στην προσπάθεια να βρούμε από πού πέρασαν οι Καρχιδόνιοι και πόσο μακριά έφτασαν. Πρέπει βέβαια να σημειωθεί ότι οι αποικίες και οι τόποι που αναφέρονται στο κείμενο ταυτίζονται μόνο κατά προσέγγιση, καθώς οι περισσότερες από αυτές τις θέσεις καταστράφηκαν, εγκαταλείφθηκαν ή άλλαξαν μορφή πολλούς αιώνες πριν από τα σωζόμενα χειρόγραφα. Το κείμενο άρχιζε ως εξής. Οι Καρχιδόνιοι αποφάσισαν ο Άνονας να πλεύσει πέρα από τις Ηράκλειες στήλες και να ιδρύσει πόλεις των Φινίκων της Λιβύης και έπλευσε με 60 πεντηκόντορους, μεταφέροντας πλήθος ανδρών και γυναικών, συνολικά 30.000, καθώς και τρόφιμα και τον άλλο αναγκαίο εξοπλισμό. Στην πρώτη παράγραφο, οι 30.000 άνθρωποι που αναφέρονται φαντάζει πρακτικά αδύνατο να μοιραστούν σε 60 πεντηκοντόρους, καθώς θα έπρεπε να φορτωθούν 500 άτομα σε κάθε πλοίο. Ένα τέτοιου τύπου πλοίο, αν υπολογίσουμε τους 50 κοπηλάτες και τη μεγάλη ποσότητα τροφίμων και εφοδίων που απαιτούνται, είναι εξαιρετικά απίθανο να μεταφέρει τόσους πολλούς επιβαίνοντες. Ίσως πρόκειται για υπερβολή, για φθορά της παράδοσης του κειμένου ή για σφάλμα σε κάποιο στάδιο της αντιγραφής ή της μετάφρασης. Αφού λοιπόν αποπλεύσαμε και περάσαμε τις Ηράκλειες στήλες και αφού ταξιδέψαμε έξω από αυτές 2 ημέρες, ιδρύσαμε την πρώτη πόλη, την οποία ονομάσαμε Θυμιατήριον. Δίπλα της υπήρχε μια μεγάλη πεδιάδα. Το Θυμιατήριον έχει ταυτιστεί από αρκετούς μελετητές με την περιοχή της σημερινής Κενήτρας στο Μαρόκο, αν και η ταύτιση δεν είναι απολύτως βέβαιη. Αν θεωρήσουμε πως ο στόλος του Άνονα κινούταν με μια ταχύτητα της τάξης των 6 κόμβων περίπου κατά τη διάρκεια της ημέρας, μετά από 2 μέρες πλεύσης όπως αναφέρει το κείμενο, είναι εφικτό να έφτασαν σε αυτή την περιοχή. Έπειτα, πλέοντας προς τη δύση, φτάσαμε στο Σολόεντα, ένα λιβικό ακροτήριο σκεπασμένο με δέντρα. Εκεί ιδρύσαμε ιερό του Ποσειδώνα και συνεχίσαμε προς την Ανατολή για μισή ημέρα, ώσπου φτάσαμε σε μια λίμνη που βρισκόταν όχι μακριά από τη θάλασσα, γεμάτη από πολλά και μεγάλα καλάμια. Εκεί υπήρχαν επίσης ελέφαντες και πάρα πολλά άλλα ζώα που έβοσκαν. Πριν συνεχίσουμε την ανάλυση του κειμένου, θα πρέπει να τονιστεί ότι το φυσικό περιβάλλον της βορειοδυτικής Αφρικής στην αρχαιότητα δεν ήταν ακριβώς ίδιο με το σημερινό. Περιοχές που σήμερα είναι ξηρότερες, ίσως τότε διέθεταν περισσότερα νερά, έλη ή εποχικούς υγρότοπους, κάτι που θα μπορούσε να εξηγεί την περιγραφή του κειμένου. Έχοντας υπόψη και την αναφορά για τη μισή μέρα ταξιδιού προς την Ανατολή, το ακροτήριο Σολόεντα θα μπορούσε να είναι κάπου στο ακροτήριο Γκύρ, καθώς εκεί είναι το μόνο σημείο στην ευρύτερη ακτογραμμή που οι ακτές συνεχίζουν για λίγο ανατολικά. Και η λίμνη, με τα πολλά καλάμια και τα ζώα, ενδεχομένως να ήταν στο σημερινό Αγαδίρ, στις εκβολές του ποταμού Σους, όπου υπάρχουν ενδείξεις για ύπαρξη υδροβιότοπου στο παρελθόν. Αφού περάσαμε τη λίμνη και συνεχίσαμε πλέοντας για μία ημέρα, ιδρύσαμε παραθαλάσσιες πόλεις που ονομάζονταν Καρικών Τείχος, Γήτη, Άκρα, Μέλιτα και Άραμβης. Μία πιθανή περιοχή για αυτές τις αποικίες είναι οι νότιες ακτές του Μαρόκου, όπου εκβάλλουν αρκετά ποτάμια, ενώ υπάρχουν και ίχνη ποταμιών που σήμερα έχουν αποξηρανθεί. Είναι λοιπόν πιθανό οι Καρχιδόνιοι να επέλεξαν τέτοια σημεία, ώστε οι νέες εγκαταστάσεις τους να έχουν πρόσβαση σε γλυκό νερό. Από εκεί, συνεχίζοντας, φτάσαμε σε έναν μεγάλο ποταμό, τον Λίξο, που ρέει από την Λιβύη. Κατά μήκος του έβοσκαν τα κοπάδια τους νομάδες, οι Λιξίτες, κοντά στους οποίους μείναμε για κάποιο διάστημα αφού γίναμε φίλοι. Πιο πάνω από αυτούς κατοικούσαν αφιλόξενοι Αιθίωπες, που νέμονταν μια άγρια χώρα, χωρισμένη από μεγάλα βουνά,
από τα οποία λένε πως πηγάζει ο λύξος. Γύρω από τα βουνά κατοικούσαν άνθρωποι με παράξενη μορφή, οι τρογλωδίτες, και οι λυξίτες έλεγαν πως το τρέξιμο ήταν ταχύτεροι και από άλογα. Ο πρώτος μεγάλος ποταμός που μπορεί να συναντήσει κάποιος πλέοντας νοτιότερα από τις ακτές του Μαρόκου είναι ο Σενεγάλης. Τα αναφερόμενα μεγάλα βουνά έχουν να κάνουν προφανώς με το οροπέδιο Φούτα Τζαλών στο Μάλι. Όσο για τους Αιθίωπες και τους Τρογλωδίτες, πρόκειται για γενικές εθνογραφικές ονομασίες της ελληνικής παράδοσης για τους σκουρόχρωμους πληθυσμούς της αφρικανικής ενδοχώρας. Παίρνοντας λοιπόν από τους λυξίτες διερμηνείς, παραπλέψαμε την έρημο προς νότο για 2 ημέρες και έπειτα πάλι προς την Ανατολή για 1 ημέρα. Εκεί βρήκαμε στον μυχό κάποιου κόλπου ένα μικρό νησί με περίμετρο 5 σταδίων. Το απικήσαμε και το ονομάσαμε Κέρνη. Συμπεράναμε από τον Πλού ότι βρισκόταν ακριβώς αντίθετα από την Καρχιδόνα, γιατί ο θαλάσσιος δρόμος από την Καρχιδόνα ως τις Στήλες και από εκεί ως την Κέρνη φαινόταν ίσος. Από εκεί φτάσαμε σε μία λίμνη, αφού περάσαμε μέσα από έναν μεγάλο ποταμό που λεγόταν Χρέτης. Η λίμνη είχε 3 νησιά μεγαλύτερα από την Κέρνη. Αφού διανύσαμε από αυτά 1 ημέρα πλού, φτάσαμε στο βάθος της λίμνης, πάνω από την οποία υψώνονταν πολύ μεγάλα βουνά, γεμάτα από άγριους ανθρώπους ντυμένους με δέρματα ζώων που μας πετροβολούσαν και μας εμπόδιζαν να αποβιβαστούμε. Από εκεί, πλέοντας φτάσαμε σε έναν άλλον μεγάλο και πλατή ποταμό, γεμάτο κροκόδιλους και υποπόταμους. Τότε γυρίσαμε πίσω και επιστρέψαμε στην Κέρνη. Η πορεία αυτή, παίρνοντας ως σημείο αναφοράς τις εκβολές του Σενεγάλη, οδηγεί στην περιοχή που εκβάλλει ο ποταμός Σαλούμ και ο Γκάμπια. Ίσως ο Σαλούμ ήταν ο Χρέτης και ο Γκάμπια ο αναφερόμενος μεγάλος και πλατής ποταμός. Η Κέρνη θα μπορούσε να ήταν ένα νησάκι σε κάποιο παραποτάμιο κόλπο, όπως για παράδειγμα το νησάκι στον κόλπο νότια της πόλης Ζωάλ Φαντιούθ. Αυτό όμως που μπερδεύει λίγο είναι η αναφορά πως ο θαλάσσιος δρόμος από την Καρχιδόνα ως το Γιβραλτάρ και από το Γιβραλτάρ ως την Κέρνη φαινόταν ίσος. Αν τη λάβουμε υπόψη μόνο μετρώντας τις αποστάσεις, η Κέρνη θα έπρεπε να βρισκόταν κάπου στις ακτές της Δυτικής Σαχάρας, όπου δεν υπάρχει κανένα νησί. Αν συμπεριλάβουμε και κάποιο σφάλμα στη μέτρηση, θα μπορούσαμε να πούμε πως το νησάκι αυτό είναι το νησί του Δράκου που βρίσκεται στον κόλπο της Ντάχλας. Δεν ταιριάζει όμως με τη συνέχεια του κειμένου που αναφέρει πως από εκεί μπήκαν σε έναν μεγάλο ποταμό και βρέθηκαν σε μία λίμνη. Την απάντηση σε αυτό το μικρό μυστήριο μας τη δίνουν τα θαλάσσια ρεύματα. Ο στόλος του Άνονα από την Καρχιδόνα μέχρι το Γιβραλτάρ είχε τα ρεύματα αντίθετα, ενώ από το Γιβραλτάρ μέχρι την Κέρνη τα είχε μαζί του. Αν υποθέσουμε πως οι Καρχιδόνοι μετρούσαν την απόσταση του ταξιδιού με τις μέρες, κάτι σύνηθες ακόμα και μέχρι το Μεσαίωνα, λόγω των ρευμάτων, χωρίς πιθανό να το αντιληφθούν, στον Ατλαντικό διένυσαν πολύ μεγαλύτερη απόσταση από όσοι διένυσαν το ίδιο χρονικό διάστημα στη Μεσόγειο. Όσο για τη λίμνη, είναι δύσκολο να ταυτιστεί. Ίσως να ήταν κάποια παραποτάμια υδάτινη έκταση στην Αφρικανική ενδοχώρα, που σήμερα δεν υπάρχει ή δεν διατηρείται στην ίδια μορφή. Από εκεί πλέψαμε προς νότο για 12 ημέρες, ακολουθώντας την ακτή, την οποία κατοικούσαν παντού Αιθίωπες, που έφευγαν μόλις μας έβλεπαν και δεν μας περίμεναν. Μιλούσαν μάλιστα ακατάληπτη γλώσσα, ακόμη και για τους λυξίτες που ήταν μαζί μας. Την τελευταία ημέρα αγκυροβολήσαμε κοντά σε μεγάλα κατάφυτα βουνά. Τα ξύλα των δέντρων εκεί ήταν ευωδιαστά και πολύχρωμα. Αφού τα παραπλέψαμε για 2 ημέρες, βρεθήκαμε σε ένα απέραντο άνοιγμα της θάλασσας. Στην άλλη πλευρά, κοντά στη στεριά, υπήρχε πεδιάδα. Τη νύχτα βλέπαμε φωτιές να ανάβουν παντού, σε διάφορες αποστάσεις, άλλες μεγαλύτερες και άλλες μικρότερες. Εδώ έχουμε μια σαφή περιγραφή των ακτών και των φυλών της υποσαχάριας Αφρικής. Το κατάφυτο βουνό που κοντά γυροβόλησε ο στόλος, λαμβάνοντας υπόψη και τη διάρκεια πλεύσης, κατά πάσα πιθανότητα είναι η Χερσόνησος στη Σιέρα Λεόνε, εκεί που σήμερα βρίσκεται η πόλη Freetown, καθώς δεν υπάρχει άλλο βουνό στην ευρύτερη περιοχή. Το βουνό αυτό όμως, οι Καρχιδόνιοι θα μπορούσαν να το περιπλέψουν σε μόλις λίγες ώρες. Οι 2 μέρες που αναφέρονται στο κείμενο, ίσως έχουν να κάνουν με μια εκτενή εξερεύνηση του βουνού. Μην ξεχνάμε πως το κείμενο αυτό δεν αποτελεί λεπτομερές ημερολόγιο ταξιδιού, αλλά ένα αναθηματικό κείμενο με τα πιο σημαντικά γεγονότα. Λαμβάνοντας υπόψη και όσα θα δούμε στη συνέχεια του ταξιδιού, το απέραντο άνοιγμα της θάλασσας ίσως έχει να κάνει με την είσοδό του στον κόλπο της Γουινέας, όπου στις ακτές διέκριναν τις φωτιές από τους παράκτιους οικισμούς των Ιθαγενών. Αφού πήραμε νερό από εκεί, πλέψαμε ακόμη 5 μέρες κατά μήκος της ακτής, ώσπου φτάσαμε σε έναν μεγάλο κόλπο, τον οποίο οι διερμηνείς έλεγαν πως ονομαζόταν Κέρας της Δύσης. Μέσα σε αυτόν υπήρχε ένα μεγάλο νησί και μέσα στο νησί μια θαλασσώδης λίμνη και μέσα σε αυτήν άλλη νήσος. Όταν αποβιβαστήκαμε εκεί, την ημέρα δεν βλέπαμε τίποτε άλλο παρά μόνο δάσος. Τη νύχτα όμως βλέπαμε πολλές φωτιές να καίνε και ακούγαμε ήχους από αυλούς, κρότους κυμβάλων και τυμπάνων
και αμέτρητες κραυγές, και οι μάντις μας συμβούλεψαν να εγκαταλείψουμε το νησί. Το νησί που αναφέρεται σε αυτό το σημείο δύσκολα μπορεί να προσδιοριστεί, καθώς σήμερα δεν υπάρχει κάποιο νησί με αυτά τα χαρακτηριστικά. Η θαλασσώδης λίμνη που αναφέρεται, εννοώντας προφανώς μία λίμνη με θαλασσινό νερό, ίσως παραπέμπει σε κάποιο νησί στις παραθαλάσσιες λίμνες της ακτής Ελεφαντοστού. Αυτό που εκεί τρόμαξε τους Καρχιδόνιους, προφανώς ήταν κάποιο είδους τελετή των Ιθαγενών. Αποπλέψαμε γρήγορα και περνούσαμε δίπλα από μία χώρα φλεγόμενη γεμάτη μυρωδιές. Από αυτήν χύνονταν στη θάλασσα τεράστιοι πύρινοι χήμαροι. Η γη ήταν απροσπέλαστη εξαιτίας της ζέστης. Γι' αυτό και από εκεί φύγαμε γρήγορα, γεμάτη φόβο. Και καθώς πλέαμε για 4 ημέρες, βλέπαμε τη νύχτα τη γη γεμάτη φλόγες. Στο μέσο υπήρχε μία ακόμη μεγαλύτερη φωτιά από όλες τις άλλες, που φαινόταν, όπως νομίζαμε, να αγγίζει τα άστρα. Την ημέρα φαινόταν πως ήταν ένα πολύ μεγάλο βουνό που λεγόταν Όχημα των Θεών. Σε αυτές τις 2 παραγράφους του κειμένου έχουμε μία ξεκάθαρη περιγραφή της έκρηξης ενός ηφαιστείου. Το μοναδικό ηφαίστειο που υπάρχει στις ακτές της Δυτικής Αφρικής είναι το όρος Καμερούν, όπου ο Άνωνας έτυχε να φτάσει εκεί κατά την περίοδο της έκρηξής του. Σε αυτό το κομμάτι του κειμένου έχουμε μία από τις αρχαιότερες περιγραφές ενεργού ηφαιστείου. Την τρίτη ημέρα, αφού παραπλέψαμε πύρινους χυμάρους, φτάσαμε σε έναν κόλπο που λεγόταν Κέρας του Νότου. Στο βάθος του υπήρχε νησί, παρόμοιο με το πρώτο που είχε λίμνη, και μέσα σε αυτή υπήρχε άλλο νησί, γεμάτο από άγριους ανθρώπους. Οι περισσότεροι ήταν γυναίκες, δασίτριχες στο σώμα, τις οποίες οι διερμηνείς ονόμασαν γορίλες. Κυνηγώντας τους άνδρες, δεν μπορέσαμε να συλλάβουμε κανέναν, γιατί όλοι διέφευγαν, σκαρφαλώνοντας σε γκρεμούς και αμυνόμενοι με πέτρες. Πιάσαμε όμως 3 γυναίκες, οι οποίες δάγκωναν και κατασπάραζαν αυτούς που τις οδηγούσαν και δεν ήθελαν να ακολουθήσουν. Τις θανατώσαμε και πήραμε τα δέρματά τους στην Καρχιδόνα. Καθώς μας τελείωσαν τα τρόφιμα, δεν πλεύσαμε πιο πέρα. Η διάρκεια μιας μέρας ταξιδιού μετά το ηφαίστειο μας δείχνει ως Κέρας του Νότου το μεγάλο δέλτα του ποταμού Γούρι, εκεί που σήμερα βρίσκεται η πόλη Ντουάλα, το οποίο οι Καρχιδόνιοι στην άγνοιά τους για τέτοιου είδους υδάτινες εκτάσεις περιέγραψαν ως κόλπο, ενδεχομένως όπως και σε άλλες περιπτώσεις. Κάποιο παραποτάμιο νησί θα ήταν και το νησί που αναφέρεται. Στο κείμενο καταγράφεται για πρώτη φορά ο όρος γορίλας, όμως το σκαρφάλωμα στους γκρεμούς και η ρήψη πετρών που περιγράφεται ταιριάζει περισσότερο σε χιμπατζίδες ή μπαμπουίνους, καθώς οι γορίλες είναι βαρύτεροι και συνήθως δεν σκαρφαλώνουν με τέτοια ευκολία σε απότομους βράχους για να επιτεθούν. Άλλωστε, η ονομασία του σημερινού ζώου που σήμερα γνωρίζουμε ως γορίλα δόθηκε το 1847 από τον Αμερικανό ιεραπόστολο και φυσιοδίφη Τόμας Σάβατζ, ο οποίος όντως επέλεξε το όνομα από το κείμενο του Άνωνα, θεωρώντας ότι ο Καρχιδόνιος είχε περιγράψει το ίδιο πλάσμα. Οι Καρχιδόνιοι φαίνεται πως θέλησαν να μεταφέρουν στην πατρίδα τους κάποιο απτό τεκμήριο από αυτό το παράξενο και άγνωστο πλάσμα για αυτούς πριν να ακολουθήσουν το δρόμο της επιστροφής. Οι Καρχιδόνιοι επεδίωκαν να προστατεύουν τα εμπορικά τους δίκτυα και τις θαλάσσιες διαδρομές τους, γι' αυτό φρόντιζαν να κρατούν τις εξερευνήσεις τους μυστικές. Η παρουσία τους στις ακτές του Μαρόκου είναι καλά τεκμηριωμένη, καθώς σε διάφορα μέρη έχουν εντοπιστεί ευρήματα. Το 146 π.Χ. η Καρχιδόνα καταστρέφεται από τους Ρωμαίους και εξαφανίζεται κυριολεκτικά από τον χάρτη. Πιθανότατα, μαζί της να χάθηκαν και πολύτιμες καταγραφές πολλών άλλων εξερευνήσεων. Ο περίπλους του Άνωνα όμως διασώθηκε. Ίσως η μνημειώδης πλάκα που ήταν γραμμένος να προσέλκυσε το ενδιαφέρον των Ρωμαίων και να τον αντέγραψαν πριν την καταστρέψουν μαζί με τον ναό που ήταν αναρτημένοι, και μέσω των αντιγραφέων ανά τους αιώνες να έφτασε μέχρι τις μέρες μας ως μια ακόμη μαρτυρία πως ο άνθρωπος πάντα έχει στη φύση του την εξερεύνηση και πως πάντα το ταξίδι προς το άγνωστο θα αποτελεί για εκείνον πρόκληση.